Τραβάς. Ναι, τραβάω. Εντάξει, τράβα. Hello my friends. Ήρθαμε επιτέλους στη Θεσσαλονίκη. Πάρ' την κάμερα γάμο. Τι Θεσσαλονίκη, ρε βλάκα. Γάμο το. Ήρθαμε βέρη επιτέλους. Εδώ πέρα με τον Παν. Εντάξει, παιδιά. Και ακούστε τι έγινε. Πήρε ένα Prime. Αλλά ο λόγος που είμαστε με τα πόδια είναι επειδή πήγαμε να πάρουμε τα ποδήλατα. Και έτσι, ρε παιδί μου, που εγώ πήρα το ποδήλατο, μπήκα σε ένα συντριβάνι και βγαίνοντας έσκασε το πίσω λάστιχο. Και είναι Σάββατο. Και ξέρουμε ένα παιδί τώρα που μπορεί να μου το φτιάξει, αλλά θα γυρίσει 9 η ώρα. Οπότε μέχρι τότε θα ταξίσουμε και μπορεί να. Όχι, μπορεί. Θα πάμε στην ταινία των Unboxholics. Και θα κάνουμε rate βίντεο, Εννοείται. Θα σας τραβήξουμε και 2-3 κλιπάκια εκεί μέσα, εντάξει. Γιατί είμαστε πολύ μαλάκες γενικότερα. Και αυτό. Άντε, γεια. Κλείσουμε. Τελείω. Δεν θα κάνεις rate τώρα. Άρα, Ναι. ναι, μην το κλείσεις. Λοιπόν, Εντάξει. Μενέλαος, μην το κλείσεις. Λοιπόν, κάτσε μισό. Μυρωδιά τεστ.